Νομίζω ήταν τον καιρό που το είχα ξεκινήσει και είχα πρόβλημα με τα μελάνια. Ήμουν εκεί και παιδευόμουν 11 το βράδυ και σκεφτόμουν και πώς να το πω όλο το project αυτό. Και Inkhead, ας πούμε. Κάπως ήταν η ιδέα. Θα εμφανίσουμε τώρα ένα τελάρο. Έχω εδώ πέρα το φιλμάκι μου. Είμαι ο Αριστίδης. Είμαστε στην Ιπποκράτους 72. Αυτό ξεκίνησε πριν γύρω στα 9 χρόνια. Δούλευα τότε, ήμουν γραφίστας, παίρναγα απέσια και προσπάθησα να βρω μια λύση να βιοποριστώ όμορφα και να ευχαριστιέμαι τη δουλειά μου και τη ζωή μου, ας πούμε, κάπως έτσι. Ζωγραφίζω από μικρός, μου αρέσει πολύ, απολαμβάνω. Εκεί με τη γραφιστή γνώρισα πάρα πολλά πράγματα, έμαθα πολλά πράγματα και έμαθα και τη μεταξωτυπία, το τυπογραφικό. Ωραία θα ήταν, ξέρω, να ήμουν σε ένα χώρο και να μπορούσα να κάνω μεταξωτυπία, να ζωγραφίζω, να κάνω παραγωγή. Τον πρώτο μήνα, ενάμιση, έλεγα τώρα τι κάνω, βλακίες κάνω, ξέρω εγώ. Και έλεγα, είχα αμφιβολία, θέλω να σου πω έτσι κάπως. Μετά σιγά σιγά μπήκα, γιατί άρχισα και μ' άρεσε πολύ και το έμαθα από YouTube, από ένα βιβλίο που αγόρασα, ένα αμερικάνικο βιβλίο και έκανα και ένα σεμιναριάκι που έμαθα πολλά πράγματα για τα χρώματα. Εγώ πάνω σε αυτή τη γάζα βάζω ένα μπλε υλικό, το οποίο αυτό είναι φωτοευαίσθητο. Η τέχνη ήταν πολύ κλειστή. Δεν έλεγε κανείς τίποτα. Υπάρχει τελείως διαφορετική νοοτροπία. Δηλαδή, βλέπεις ότι πας και είναι όλα ανοιχτά. Σου λένε ναι, έλα, ξέρω εγώ να σου δείξω αυτό, ναι, τα χρώματα, έτσι. Και είναι κάτι πολύ ωραίο. Εγώ το ξεκίνησα ακριβώς όταν πήγε ο Γιωργάκης στο Καστελόριζο, ξέρω εγώ εκείνη τη στιγμή έβαζα το κλειδί στην πόρτα. Και μετά όλο αυτό το πράγμα άνοιξε, τέλος πάντων. Ήταν η καινούργια γενιά, η οποία ήταν και σε μια δυσκολία, ήταν σε μια πραγματικότητα, τέλος πάντων. Και υπ' αυτή την έννοια έχει καλυτερεύσει πάρα πολύ. Μπορεί να είναι εξώφυλλο ενός δίσκου να δω και να μου αρέσει πολύ και να ζωγραφίζω ή να μου δώσει μια ιδέα, να δω κάτι συγκεκριμένο, μια λεπτομέρεια. Αλλά γενικά αυτά όλα ξεκινάνε με μουτζούρες. Το γυρνάω και βλέπω, αυτό είναι ωραία ιδέα, ξέρω. Και κάπως το ξαναδουλεύω και μπορεί να βγει, μπορεί να μην βγει ποτέ. Εγώ έχω πάρα πολλά σχέδια, τα οποία όμως δεν είναι ωραία σε μπλουζάκια. Δηλαδή τα βάζω και είναι απέσια, δεν είναι ωραία. Γενικά ζωγραφίζω. Κάνω τισερτάκια, τυπώνω ύφασμα, τα οποία τα ράβουμε και τα κάνουμε πορτοφόλια. Εντάξει, ρούχα γενικά κάνω φούτερ, κάνω μεταξωτυπίες σε χαρτί, ζωγραφίζω σε καμβάδες. Το κάνεις μία φορά και με αυτό τυπώνεις. Και έχεις. Τυπώνει πάρα πολλά από αυτό. Δηλαδή στην ουσία όλη η διαδικασία να βγει αυτό. Αν βγει αυτό μετά, βέβαια, αν θέλεις δύο χρώματα, φτιάχνεις δύο από αυτά, έτσι. Δηλαδή αυτό παίρνει μόνο ένα χρώμα. Το μέλλον θα ήθελα ουτοπικά να φύγουν τα λογιστικά, να φύγουν όλα τα λογιστικά, να φύγουν όλα τα διαδικαστικά, όλα αυτά που δεν μου αρέσουν με λίγα λόγια από όλο αυτό το κομμάτι και έτσι και που με στρεσάρουν και που είναι έξω από μένα και δεν μπορώ να τα διαχειριστώ. Και θα ήθελα να κάνω αυτό που κάνω έτσι μόνο με αγάπη, να έχει μια ωραία ροή, να είμαι πιο δημιουργικός, να το πω αλλιώς. Να είμαι πιο δημιουργικός, να φύγω λίγο από τη σετάκι, να ανοίξω λίγο. Νομίζω είναι μόνο τα τελάρα φτιάχνονται. Ελλάδα. Νομίζω ότι είναι η κρίση που μας το έκανε αυτό. Μπορεί να το δεις παντού, ας πούμε. Μπορεί να το δεις και ακόμα και στο φαΐ. Αυτό που είπαμε πριν, ότι θα πας να πάρεις ένα κρουασάν το οποίο είναι special, είναι χειροπύτερο, είναι από κάποιος ο οποίος το προσέχει, δεν είναι από μια αλυσίδα, ξέρω εγώ. Σιγά σιγά αρχίζει και εκτιμάται, ας πούμε, αυτό το πράγμα και νομίζω ότι η Ελλάδα έχει σκηνή μεγάλη να δείξει. Νομίζω ότι είναι πολύ δυνατή προσπάθεια. Και μάλιστα είναι και βατά και στις τιμές τους, δηλαδή έχουν ένα ρεαλισμό μέσα. Δεν είναι ένα χειροποίητο το οποίο είναι στο Θεό και άμα θες πάρτο. Είναι για τον κόσμο βασικά. Έτσι, αυτή είναι εντύπωση έχω τώρα. Αυτό είναι που έλεγα για τις μουτζούρες πριν. Ότι ξεκινάνε από μουτζούρες. Δηλαδή μπορώ να κάνω έτσι και να δω κάτι στη γωνία που να μου αρέσει. Είναι χαρτάκια τα οποία τα ζωγραφίζω που να είναι και μετά μπορεί να τα πάρω να τα κάνω κολλάζ ή να τα σκανάρω μετά, να τα βάλω στον υπολογιστή, να τα ξαναδουλέψω. Άλλες φορές λειτουργεί καθαρά σαν ημερολόγιο. Τώρα εδώ ξέρω εγώ ήθελε να μου δώσει μάνα με ένα καναπέ, σημείωσα πόσο μεγάλος είναι, ένα 80 επί 80. Η Ηλέκτρα κάνει συνήθως αυτά που δεν μπορώ εγώ. Δηλαδή όταν ήρθε η Ηλέκτρα βρήκε ένα χάος. Άμα δεις πάνω τις φακέλους μου και αυτά, ήταν χύμα παντού. Έμπαινε η λογίστρια και είχε τρελαθεί, ξέρω εγώ και μου λέγε δεν πλήρωσες τίποτα. Ασχολήθηκε πολύ με το origami, με το gilling, το οποίο το είχαμε στον ίδιο χώρο, ας πούμε, δηλαδή ήταν στο ίδιο project, στο Inkhead, ας πούμε, ήταν αυτό. Εγώ τις πρώτες χρονιές ήταν όλα πολύ καταθλιπτικά. Σε βαθμό που έλεγα: Πω ρε φίλε, γιατί να το φορείς τώρα άλλο αυτό, ας πούμε, ξέρεις. Άμα δεις, κάθε 1,5 χρόνο νομίζω κάνει έναν κύκλο όπως το παρατηρώ. Δηλαδή, κάποιες χρονιές μου βγήκαν πιο κομιξάδικα, πιο αστεία, πιο χιουμοριστικά, πιο ελαφριά. Τώρα, τον τελευταίο χρόνο που έχουμε και το παιδί, βγαίνει λίγο πιο φιλοσοφικά, ας πούμε. Έχει μια άλλη βαρύτητα, τέλος πάντων, τα τελευταία μου, νομίζω. Ή τουλάχιστον μπορεί έτσι να τα βλέπω εγώ έτσι. Μπορεί να τα διάλωσει να πει: OK, κάτι ελαφρύ. Αλλά εγώ όπως τα βλέπω, ξεχωρίζω έτσι την κάθε χρονιά ότι εκεί ήμουνα λίγο χάλια. Εκεί ήμουνα χαρούμενος. Είχα γνωρίσει την Ηλέκτρα, ήταν όλα καλά. Είναι τώρα Dose Green, μου αρέσει πολύ. David Ellis, ο Blue.
Τότε που ξεκίναγα βασικά. Αυτούς δηλαδή. Και έβλεπα και έλεγα από αυτοί έχουν μια δύναμη υποκάτωρες. Έχουν κάτι το οποίο ξέρεις, είναι πολύ δυνατό. Αυτό το ξεκινάω, το σταματάω, το βάζω αλλού. Ξεκινάω μετά από εδώ. Δηλαδή αυτό το δουλεύω το 19, ενώ αυτά τα έκανα πριν 3 εβδομάδες, ξέρω εγώ. Δηλαδή τα σταματάω, μετά παίρνω άλλο. Πολύ σωστά δουλεύω και ανάποδα. Το meat market για μένα είναι η εξωστρέφεια του Inkhead. Δηλαδή έφυγα από την τρύπα μου και πήγα στο meat market και γνώρισα ανθρώπους οι οποίοι είναι στην ίδια φάση. Μπόρεσα και είδα κι άλλους ανθρώπους σαν και εμένα, με λίγα λόγια. Ήταν στον ίδιο αγώνα και μοιραζόμασταν τις ίδιες αγωνίες, με λίγα λόγια, και το ίδιο όνειρο. Κάνουμε ένα χειροποίητο πράγμα εξ ολοκλήρου από μόνοι μας και προσπαθούμε να το πουλήσουμε σαν ένα ανεξάρτητο προϊόν, χωρίς να είναι μεγάλης παραγωγής. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό. Δηλαδή και στο να κοινωνικοποιηθώ, να φύγω από την έδρα μου που είναι Ιπποκράτους και να πάω σε ένα μέρος ο οποίος είναι στον γκάζ και θα περάσουν πάρα πολλοί άνθρωποι και θα γνωρίσουν τη δουλειά μου. Δηλαδή, εγώ στο meat market χρωστάω πάρα πολύ, γιατί έχω πολλούς πελάτες οι οποίοι μου λένε είσαι στο meat market, σε ξέρω από το meat market, δηλαδή κάπως έτσι.